Πού να χώνεσαι. Έτσι καθόλου. Δεν υπάρχει αυτό σήμερα. Μπράβο. Εκεί θα γίνει η διαγωνισμή. Στο δικό μας, το δεν ξέρεις να είναι εκεί. Επειδή είχαν βάλει προσοχή γι' αυτό. Να ξέρεις. Τα χέρια πρέπει να τα βάλετε κοντά στην Άννα. Άμα βάλετε τα χέρια κοντά στην Άννα, θα το κάνετε πανεύκολα. Θα γίνει μόνος του. Το δύσκολο γίνεται γιατί βγάζετε πολύ μακριά τα χέρια. Τα χέρια θα βάζετε πέρα από το πλαίσιο, στο πράσινο. Έτσι. Πάμε. Έτσι, μπράβο.